Ήμουν 16 χρονών. Τον εγνώρισα, θεσμίξαμε. Ήταν πολύ λίγος ο καιρός που έζησα ευτυχισμένη. Πολύ λίγες όμορφες στιγμές. Πολύ λίγες που δεν τις θυμάμαι πια. Θυμάμαι μια ζωή να τρώω ξύλο και έφυγε αφήνοντας μου 2 παιδιά να μεγαλώσω. Οι θυσίες που έκανα για αυτά, όσες εμπορούσα και ό,τι εμπορούσα, να τα περιμένω να γίνουν 2 υπέροχοι άνθρωποι, όχι να μου προσφέρουν, απλά να με αγαπούσαν, μητέρα τους. Ζω μόνη μου όλα αυτά τα χρόνια. Δεν νοιάζομαι για κανέναν, δεν θέλω να βλέπω κανένα, δεν θέλω να ακούω κανένα, δεν θέλω να τους ξέρω. Όλη μέρα εδώ, 24 ώρες το 24ωρο, σε ένα σπιτάκι, μια τρύπα στην πραγματικότητα, 2 ντουλάπια, χτυπάς όπου περπατήσεις. Κάποτε διαβάζω λίγο, κάποτε κεντώ. Μονοτονία, ρουτίνα, τίποτα άλλο. Νιώθω να θέλω να μείνω εδώ και νιώθω να θέλω και να φύγω από εδώ. Γύρω από το σπίτι μου εδώ, οι άνθρωποι με ξέρουν χρόνια πολλά, νιώθω άνετα. Οπουδήποτε αλλού όχι, δεν νιώθω άνετα. Λες κι όλοι εμένα βλέπουν, λες κι όλοι εμένα δείχνουν. Το να φύγω από εδώ, το να φύγεις από αυτόν το σπίτι είναι σαν να αναπνέεις καθαρόν αέρα. Μου ήρθαν μαζεμένα τα προβλήματα υγείας σε κάποια στιγμή που άρχισα να κάνω μετά από πολλά χρόνια κάποια όνειρα για μένα. Αγόρασα ένα ωραίο χωράφι πάνω στα βουνά να το ξοφλήσω και να βάλω ας είναι και ένα σιδερένιο γκαράζ να πάω να κατοικήσω στα βουνά, ήρεμα. Και εκεί που όλα πήγαιναν καλά, σε μια στιγμή διπλώθηκα στα 2. Δυστυχώς όταν είμαστε πιο νέες υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που δεν μας αφήνουν, μας εκμεταλλευτήκαν. Κάποια στιγμή μας επέταξαν στο δρόμο και ήταν πολύ λίγα τα περιθώρια να διαλέξεις τη ζωή σου, να κάνεις ό,τι θέλεις. Ήμουν 16 χρονών. Τον εγνώρισα, θεσμίξαμε, με προώθησε στα μπαρ, αργότερα στους οίκους ανοχής. Θυμάμαι μια ζωή, γιατί ήταν λίγα τα λεφτά που έπαιρνα να με χτύπα και όταν κάποιες μέρες έπαιρνα αρκετά λεφτά, εκείνες τις μέρες ήταν καλά. Δεν ξέρω καν αν πιστεύω πλέον στο Θεό. Δεν περιμένω τίποτα. Απλά είμαι μετέωρη. Να άρχιζα από την αρχή, μάλλον θα έμενα μόνη μου στη ζωή μου με δική μου θέληση τούτη τη φορά.